Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, γεια σας. Αυτή τη στιγμή κάνω μια διαφήμιση τον Κωνσταντίνο Μπούκαρη από τα Γεφύρια Καρδίτσας, ο οποίος πουλάει τριφύλι, βίκο και άχαιρο. Κάτω υπάρχουν και πληροφορίες, τα τηλέφωνα, τα σταθερά και τα κινητά του. Λέω και πάλι, όποιος θέλει βίκο, τρεφίλι και άχαιρο να επευθυνθεί στον Κωνσταντίνο Μπούκαρη στα Γεφύρια Καρδίτσας. Υπάρχουν και τα τηλέφωνα του.